Ναι. Τι βρήκες? Και γιατί είναι τόσο σημαντικό αυτό, ρε μαλάκα? Για ξαναπέσω τώρα. Τώρα. Ναι, εντάξει, έρχομαι. Ωραία, ωραία. Έρχομαι. Δείτε τον πίνακα, αν έχω δίκιο πάμε για Νόμπελ. Υπάρχει και κάτι άλλο. Τα έχω φτύσει όμως. Πάω για ύπνο. Ηλίας. Μας ξύπνησε και πήγε για ύπνο. Αρχίσαμε να κάνουμε φάρσες και μεταξύ μας τώρα. Είναι όντως καλή ιδέα. Θέλει πολλή δουλειά όμως. Ναι, αλλά γιατί έφυγε? Δεν το καταλαβαίνω. Και ποιο είναι το άλλο που θα μας έλεγε? Το μόνο καλό από το ξύπνημα είναι ότι βρήκα αυτή την αφίσα στο δρόμο. Διάλεξη για την Άβρα. Λοιπόν, μου τη πάει η Άβρα. Τι λέτε, κανονίζουμε να του κάνουμε την διάλεξη μπάχαλα? Παιδάκι μου, μπορείς να συγκεντρωθείς λίγο στον πίνακα? Δεν σου άρεσε η ιδέα για την Άβρα? Περίμενε. Για άκου αυτό. Medium μιλάει με τους αγαπημένους σας που έφυγαν από τη ζωή. Είναι λίγο βιαστικός. Θεωρεί πολλά πράγματα δεδομένα. Τελευταία δεν σας φαίνεται λίγο περίεργος? Και είναι και αυτό κόλλημα που έχει φάει με την κάμερα. Ναι, είναι επειδή θα γίνουμε διάσημοι με τον Νόμπελ. Και θέλει να έχει υλικό για το ντοκιμάντερ που θα γίνει μετά. Ρε, τι σκατά λέμε 6 ώρα το πρωί, μου λέτε? Και πού είναι αυτός ο κοπρίτης που μας ξύπνησε? Δάσκαλε, τι λες, θα πιάσουμε κανένα ψάρι? Το καλό που μας θέλω. Για τα λεφτά τελειώνουν και δεν βλέπω να μας εγκρίνουν άλλα. No money, no honey. Πρέπει να επιδιορθώσουμε τα δίχτυα, δάσκαλε. Διαφωνώ. Κάτι παίζει με τα ψάρια. Αδικία, ρε γαμώτο. Είναι το πιο σημαντικό πείραμα που έγινε ποτέ στην Ελλάδα και την πιο κρίσιμη φάση του. Λίγα μίλια ανοιχτά της ακτής, μια παράξενη συσκευή βυθίζεται στα γαλάζια ελληνικά νερά. Πρόκειται για ένα γιγαντιαίο τηλεσκόπιο ανίχνευσης νετρίνων που θα ποντιστεί εδώ, στο μεγαλύτερο βάθος της Μεσογείου. Ένα πείραμα εκπληκτικό, όχι μόνο για τα ελληνικά δεδομένα, αλλά και για τα ανθρώπινα μέτρα. Στόχος του πειράματος είναι να εντοπιστούν νετρίνα που έφτασαν εδώ από μακρινούς εξωγαλαξιακούς κόσμους. 10.000 views. Έπρεπε να βάλουμε εισιτήριο για να βγάλουμε τα λεφτά της χρηματοδότησης. Τίποτα. Η φάρσα που είχαμε κάνει με τον... Τον εδώ. Μπράβο, αυτόν που πέταγε, θυμάσαι? 25.000 views. Τα γελιά. Βουαλά. Ωραίος. Και 2. από εδώ και πέρα πάντα με 2 κάμερες. Ρε μαλάκα γράφει. Ναι, σου. Είσαι μάστερας.
Άντε, έρχεστε. Ναι. Τι? Σαν μαλάκης είστε με αυτά τα γυαλιά. Όχι. Είναι αυθεντικές απεικονίσεις της Άβρας. Μια ειδική τεχνική φωτογράφησης που ανακάλυψε ο Κυριάν, επιβεβαιώνοντας έτσι τις πανάρχαιες δοξασίες για την ύπαρξη Άβρας γύρω από τα σώματα. Ο Κυριάν έκανε το αόρατο όρατο. Και φτάνω τώρα στο καλύτερο. Το πείραμα με το φύλλο φάντασμα. Εδώ έχουμε τη φωτογραφία Κυριάν ενός φύλλου. Ο ερευνητής κόβει ένα κομμάτι από το φύλλο και φωτογραφίζει ξανά. Περιμένει να δει αυτό. Αλλά βλέπει αυτό. Η άβρα του φύλλου φωτογραφίζεται πάλι ολόκληρη. Σαν να μην κόπηκε ποτέ ένα κομμάτι από το φύλλο. Γιατί άραγε μας κρύβουν αυτό το συγκλονιστικό πείραμα? Μήπως γιατί είναι η απόδειξη για τον αθάνατο χαρακτήρα της άβρας που έχει ο καθένας μας? Μπούρδες! Ορίστε. Λέω μπούρδες. Το πείραμα αυτό έχει άλλη εξήγηση. Ο πειραματιστής για να φωτογραφίσει το φύλλο το τοποθετεί πάνω σε ένα τζαμάκι. Οξέα από το φύλλο πέφτουν πάνω σε αυτό το τζαμάκι. Αφαιρώντας λοιπόν το φύλλο και φωτογραφίζοντάς το, εμφανίζεται ολόκληρο το περίγραμμα. Αυτό όμως δεν είναι μεταφυσικό. Είναι τα οξέα. Ναι, αυτό είναι μια δική σας προσωπική άποψη. Και πώς εξηγείται τότε το γεγονός ότι όταν ο πειραματιστής άλλαξε το τζαμάκι, το περίγραμμα δεν φαινόταν πια ολόκληρο, Και πού πήγε τότε η αθάνατη άβρα του φίλου, κύριε? Επίσης, δεν υπάρχει τίποτα το μεταφυσικό στη φωτογραφία, κύριε Λιάν. Οφείλεται στον ιονισμό του αέρα. Σε κενό αέρος, αυτές οι φωτογραφίες δεν εμφανίζονται ποτέ. Αυτό είναι και το κοινό σημείο της άβρας και της σάβρας. Χρειάζονται και οι δύο αέρα. Παρακαλώ, περάστε έξω. Αυτή είναι από το site Αποκάλυψη. Τι να κάνετε τώρα? Θα σας ξεσκολήσουμε λίγο την άβρα. Παρακαλώ, κύριε, περάστε. Πολύ γελάς, κούκλα μου, είσαι έξυπνος. Σας κοροϊδεύουνε, ρε! Μας αρέσει, εμείς γουστάρουμε. Παρακαλώ, κύριε, περάστε. Ντροπή σας! Δική σου ιδέα είναι αυτό το πράγμα? Έχει σημασία. Όλοι μαζί δεν το τρέχουμε. Τι τρέχετε, το κυνήγι των μαγισσών? Εσένα δηλαδή δεν σε πειράζει που υπάρχουν άνθρωποι που πιστεύουν σε μάγους ακόμα? Χιλιάδες πράγματα με πειράζουν. Και τι κάνεις γι' αυτά? Τη δουλειά μου. Όσο καλύτερα μπορώ. Τελευταίες μας μετρήσεις. Το 33% είναι 35%. Πράγμα που σημαίνει ότι οι ανιχνευτές μας λειτουργούν καλύτερα. Ναι, αλλά το πρόβλημα παραμένει. Τι γίνεται με το υπόλοιπο 65% από τα νετρίνα? Πρέπει να βρούμε κάτι τους επόμενους μήνες. Αλλιώς σας βλέπω άνεργους. Και για αρχή, σταματήστε αυτές τις μαλακίες με τις φάρσες. Βαρέθηκα να με ρωτάνε να δουλεύω με τους Ghostbusters. Ghostbusters. Πηγαίνουμε στο εξοχικό και είπαμε να κάνουμε μια στάση, να σε δούμε. Σου φτιάξα και λίγη μαρμελάδα. Σου αρέσει. Οπότε έχεις να έρθεις στο εξοχικό. Είναι ωραία τώρα, όλα ανθισμένα. Σαν κομμένος μου φαίνεσαι. Πάλι δεν κοιμήθηκες. Οι αϊπνίες. Να κοιμάσαι, παιδί μου. Ο ύπνος είναι γιατρικό. Για όλα. Εσείς, ξέρετε πόσος είναι ο ετήσιος τζίρος της αστρολογίας? 5 εκατομμύρια ευρώ μόνο στην Ελλάδα. Άκου φίλε μου, σε εμάς κόβουν την επιδότηση και οι αστρολόγοι κυκλοφορούν με λιμουζίνες. Παρηγορούν τον κόσμο, ρε μαλάκα, εσύ τι κάνεις? Ψάχνεις κάτι νετρίνα που χάνονται.
Ποιος σχέστηκε? Ακριβώς όπως το λες, φίλε μου. Ποιος σχέστηκε? Κάτι θα βρούμε, ρε. Είμαι σίγουρος. Και γιατί, ρε μαλάκα, πρέπει να βρούμε κάτι συνταρακτικό για να συνεχίσουμε να κάνουμε τη δουλειά μας? Έχει ένα δίκιο σε αυτό. Δεν έχει δίκιο. Εμείς διαλέξαμε συνταρακτικά ερωτήματα. Μας είπε κανείς να ασχοληθούμε με τη γέννηση του σύμπαντος. Σιγά τα ερωτήματα, ρε Ηλία. Σιγά τα ερωτήματα. Εργάτες είμαστε. Εξειδικευμένοι εργάτες. Και τώρα μας πετάνε έξω και 5,5 χρόνια πάνε χαμένοι. Καλά, εντάξει, όχι και χαμένα, τόσο. Ναι. Ξέρω τι θα πεις. Ότι αν δεν ήταν αυτό το πρόγραμμα, εμείς δεν θα γνωριζόμασταν. Ότι σημασία έχει το ταξίδι και όχι η Ιθάκη. Κι άλλες τέτοιες μαλακίες. Σε πρόλαβα. Αφού ξέρεις και τι θέλω να πω. Ρε Σοφία. Σοφία. Κάτσε, ρε Σοφία. Περίμενε. Και τώρα τι κάνουμε? Δεν ξέρω, εσύ πες. Εσύ τι κάνεις τις νύχτες που δεν κοιμάσαι? Πράγματα που προς το παρόν δεν θέλω να μοιραστώ με κανέναν. Και σήμερα να κάνουμε κάτι που μοιράζεται. Ρε γιαγιά, εσείς οι πεθαμένοι, πώς και δεν δίνετε ποτέ κάποια συγκεκριμένη ημερομηνία? Μόνο μας λέτε πόσο να προσέχουμε και πόσο πολύ μας αγαπάτε. Εσένα δεν σ' αγαπάω. Γιατί? Εσύ είσαι κακή επιρροή για τον εγγονό μου. Ρε, πόσο ηλίθιοι πρέπει να είστε για να πιστεύετε αυτά τα πράγματα? Ρε, γιατί δεν αφήνετε τους πεθαμένους στην ησυχία, μόνο κάθεστε και ακούτε αυτόν εδώ και του δίνετε λεφτά κιόλας. Ξύπνησε. Τι, κάτι δεν πήγε καλά, Όχι ρε. Γιαγιά μου, να σε φιλήσω. Σοφία! Έτοιμα! Και δεν το ανεβάσουμε αυτό στο site. Γιατί όχι? Γιατί είναι προφανές ότι είστε μεθυσμένοι. Μάγος είσαι. Τι λέτε? Το ξεσκεπάζουμε τον Γιούρι Γκέλλερ? Σε έχουν προλάβει άλλοι. Σοβαρά μιλάς. Γεμάτο είναι το ίντερνετ. Έλα ρε. Και εγώ τώρα που το έμαθα. Να σας πω, αυτή η μαλακία με τις φάρσες, μήπως ήρθε η ώρα να την παρατήσουμε? Αυτός Κύριε ανάπαυσον τας ψυχάς των κεκοιμημένων δούλων σου, πάντων των εν της ιερής κινητηρίας της πόλεως ταύτης αναπαυσαμένων αδελφών, πάντων των αποπεράτων έως περάτων της οικουμένης και κοιμημένων ευσεβώς, ορθοδόξων χριστιανών, πατέρων, προπατώρων, πάπων, προπάπων, γονέων, συζύγων, τέκνων, αδελφών, πάντων των εν της ιερής κινητηρίας της πόλεως ταύτης αναπαυσαμένων αδελφών, έμφω ατέδρα οδύνη λύπη και στεναγμός, παν αμάρτημα το παραυτόν πρακτέν, ότι ουκ έστειναν. Αυτό το παραφέτη γιατί γράφει? Κάνω μια ταινία για τη ζωή μου. Εσύ θα είσαι ο πρωταγωνιστής. Έβρικα. Ωχ, ο Ίκαρος. Τον ξέρει. Καλά ρε Ουφό, δεν βλέπεις τηλεόραση? Όχι. Αυτός ο Ίκαρος δεν υποτίθεται ότι θεραπεύει τον καρκίνο? Όπα, τι κάνει αυτός? Α, μαγικά. Δηλαδή? Μπαίνεις καρκινοπαθής Ναι. και βγαίνεις φτωχός καρκινοπαθής. Και όχι μόνο εσύ, αλλά και ολόκληρη η οικογένειά σου. Πολλοί από τους πελάτες του γράφουν ολόκληρες περιουσίες τους. Και λοιπόν? Τι και λοιπόν? Εδώ δεν μιλάμε για απλά πατεωνίσκο, εδώ αξίζει να ασχοληθούμε. Ρε Ηλία, έχεις πραγματικά όρεξη. Εδώ και εγώ είμαστε με το πείραμα. Συμφωνώ. Μεγαλώσαμε πια για τη φάση με τις φάρσες. Μέχρι και ο Νίκος ενηλικιώθηκε. Θα ήταν τέλειο. Να κλείσουμε μια τεράστια αποκάλυψη. Η τελευταία φάρσα να είναι και καλύτερη. Ήρθε στην πιο κατάλληλη στιγμή. Τώρα που έκοψες τη χημειοθεραπεία,
Μπορούμε να ενισχύσουμε τον οργανισμό σου. Θα του δώσουμε την ευκαιρία να αντιδράσει μόνος του στο πρόβλημα. Οι γιατροί δεν μου δίνουν πολλές πιθανότητες. Άλλη δουλειά οι γιατροί, άλλη εμείς εδώ. Ξέρεις πόσοι από αυτούς έξω έπρεπε να έχουν πεθάνει πριν από μήνες, χρόνια? Δεν θέλω, ευχαριστώ. Θα πάρεις κάτι οπωσδήποτε. Καλά. Θα πάρω αυτό, το ευχαριστώ. Παρακαλώ. Το σπανάκι είναι εδώ, από τον κήπο μας. Τώρα έχεις λίγο από εμάς μέσα σου. Θέλω να πιεις και αυτό. Στην υγεία σου. Στην υγεία μας. Πρώτη σου φορά στην πισίνα. Εμένα από τις τελευταίες μου. Πας καλύτερα. Πώς με βλέπεις? Κώστας. Ηλίας. Καλώς ήρθες, Ηλία. Καλή δύναμη. Κύκλο. Αφήστε την ενέργεια να κυκλοφορήσει. Αδειάστε το μυαλό από τις σκέψεις. Σας προστατεύει το νερό. Σας προστατεύει η ομάδα. Καλωσορίζουμε τον καινούριο. Καλώς ήρθες. Λοιπόν, τι αισθάνεσαι? Αυτό ακριβώς. Ένωση αλφαπινένιο, β-πινένιο, καμφένιο, καριοφιλένιο, ένα οκτωκινεόλι και βουτύλιο αγγελάτε. Δηλαδή. Σάλβια φυσινάλης. Χαμομηλάκι. Φασκόμηλο. Έστω ρε παιδί μου, φασκόμηλο. Κάνει καλό στο δέρμα. Κάνει καλό στο δέρμα. Κάνει. Κι όμως αυτοί πιστεύουν ότι τους θεραπεύει. Πλασίμπο. Baby, did you forget to take your meds? Ηλία, πραγματικά δεν καταλαβαίνω γιατί συνεχίζεις. Τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Κλασική περίπτωση αυτοϋποβολής. Τι ελπίζεις να βγάλεις παραπάνω? Φεύγω. Γυρνάω στο χωριό μου. Δεν το πιστεύεις και πολύ, Ποιο? Το που γίνεται εδώ μέσα. Η αλήθεια είναι ότι έχω τις αμφιβολίες μου. Αλλά δεν χάνω και τίποτα να δοκιμάσω. Όχι, χάνεις. Πώς δεν χάνεις? Τώρα που είσαι εδώ, χάνεις όλα τα άλλα μέρη της υγείας που θα μπορούσες να είσαι. Μάλλον δεν θα προλάβω να δω και πολλά ακόμα. Μην είσαι τόσο σίγουρος. Εγώ ήρθα εδώ έχοντας λευκαιμία. Και τώρα? Και τώρα είμαι καθαρή. Ο γιατρός μου τα έχει χάσει. Έχεις μιλήσει στο γιατρό για αυτό το μέρος? Δεν θα καταλάβαινε. Απολύομαι και τρελαίνομαι. Σοφία, τώρα είσαι εντάξει? Άφησε λίγο την ένταση. Τώρα? Πάλι λείπει ο Ηλίας. Πού είναι? Παρατράβηξε αυτό το αστείο, δεν νομίζετε? Χάρηκα που τα είπαμε.
Καρκίνο στο κεφάλι. Υδροχόος στον Ερμή. Ναι. Πού το κατάλαβες? Είμαστε ομοιοπαθείς. Εδώ μέσα θα μάθεις να νιώθεις τον άλλον από χιλιόμετρα. Ωραία. Και ο κύριος? Πνεύμονες. Στο μάχη. Σε λίγο θα καταλαβαίνεις. Ξέρω. Έχουμε απαγορεύσει το κρέας. Αυτό όμως είναι ειδική περίπτωση. Μας το στέλνει ο Κώστας από το χωριό του. Και εμείς θα το φάμε, έχοντας στην καρδιά και το νου τον Κώστα. Θες να μου μιλήσεις κάποια στιγμή για τις διαφωνίες σου? Τι είναι αυτό? Δυναμώνει την ενέργεια του νερού μας, το έχει δώσει ο Ίκαρος. Θέλεις λίγο? Όχι, ευχαριστώ. Γιατί? Ξέρεις τώρα, για να βγει ένα φάρμακο στην κυκλοφορία χρειάζεται μια ολόκληρη διαδικασία. Ξέρω, Ηλία. Πειραματόζωα, φαρμακευτικές εταιρείες, κυκλώματα μεγαλογιατρών. Δεν μου κάνει καθόλου εντύπωση που ο Ίκαρος θέλει να κρατήσει τη θεραπεία του μακριά από όλα αυτά. Τώρα, τα φάρμακα δεν είναι καφέδες στο σούπερ μάρκετ να τα αγοράζω μέχρι να κάτσει το καλύτερο. Πρέπει να εμπιστευτούμε τους γιατρούς. Οι οποίοι... Τότε γιατί δεν είσαι με αυτούς? Γιατί έρχεσαι στον Ίκαρο? Γιατί οι γιατροί μου δώσανε 3 μήνες ζωής. Ενώ ο Ίκαρος μια μικρή έστω απίθανη ελπίδα. Ωραία. Τότε να κρατηθείς από αυτή την ελπίδα και να την κάνεις κέντρο της σκέψης σου. Άσε με να μαντέψω. Άργησες γιατί ήσουν στον Ίκαρο. Ναι. Πάει πολύ καλά. Τι ακριβώς πάει πολύ καλά? Η αποκάλυψη. Είμαι πολύ κοντά στο να μαζέψω σημαντικά στοιχεία. Και στην τελική, δουλεύω και περισσότερο από όλους μας. Καινούργιες σημειώσεις, καινούργιο υλικό. Πότε πρόλαβες? Οι αϊπνίες. Πάνε όλο και χειρότερα. Λοιπόν, αυτά κόβεις, αυτά δεν τα κόβεις γιατί τρώγονται. Ή τα κόβεις και τα τρως. Καλώς ήρθες! Τι έγινε, πάλι δουλεύεις βράδυ? Τα ονόματα και διευθύνσεις των θυμάτων του Ίκαρου. Και τι μπορεί να βγει από αυτό? Να μάθουμε πώς μπήκανε και πώς βγήκαν από τον Ίκαρο. Θα σου πω εγώ πριν το ελέγξεις. Άλλοι θεραπεύτηκαν λόγω αυθυποβολής ή κλασικής ιατρικής και άλλοι πήγαν στα θυμαράκια. Κάνεις το καιρό εκεί μέσα, αγόρι μου. Εγώ δεν συμφωνώ. Πολλές φορές τα εμπειρικά δεδομένα κρύβουν αναπάντεχα πράγματα.
Εμένα με λένε Αλεξάνδρα, εσένα. Ηλία. Η γυναίκα μου κλαίει συνέχεια. Πώς θα τα βγάλει πέρα μόνη της και με ένα παιδί. Κι εγώ κάθομαι και την παρηγορώ. Το καταλαβαίνεις, εγώ παρηγορώ εκείνην. Ξέρεις τι κέρδισα εδώ? Εδώ πέρα νίκησα το φόβο. Ο φόβος είναι ο χειρότερος εχθρός μας. Ποτέ στη ζωή μου δεν έχω περάσει τόσο ωραία. Περίεργο, Να παρατηρείς τους άλλους και να παίρνεις δύναμη από αυτούς. Υπέροχο. Όσο ζεις, φαίνουν. Το αρχαιότερο ελληνικό τραγούδι που βρήκαμε γραμμένο. Αύριο θα το πούμε όλοι μαζί. Όψ, καλώς ήτανε. Έχεις να πατήσεις 10 μέρες στο εργαστήριο. Δεν κάνω λάθος. Δουλεύω σπίτι. Τις νύχτες. Πρωινά, τι κάνεις? Αφού ξέρεις τι κάνω, γιατί ρωτάς? Δεν σε ξαναβάλω στο εργαστήριο. Δεν σε εμπιστεύομαι πια. Για ξαναπες το, μ' αρέσει να τα ακούω. Οι ύλοι είναι κβαντικές αναταράξεις του κενού. Είμαστε τα μπάσταρδα της ένωσης του τίποτα με την αβεβαιότητα. Ξέρεις ότι ακριβώς η ίδια ιδέα υπάρχει στα αρχαία κείμενα της Ανατολής. Διαφορετικός δρόμος, ίδια συμπεράσματα. Ίσως τελικά ο δρόμος να είναι πιο σημαντικός από τα συμπεράσματα. Μ' αρέσει αυτό. Υπάρχει ο δρόμος του πειραματισμού και της λογικής και ο δρόμος της αυθαιρεσίας. Εσύ δεν είπες ότι σύμφωνα με την κβαντική δεν υπάρχουν απόλυτοι διαχωρισμοί και απόλυτες οντότητες? Όμως για να έχεις δεχθεί την κβαντική πρέπει πρώτα να έχεις δεχθεί την επιστήμη. Ναι, αλλά η κβαντική άλλαξε την επιστήμη, έτσι δεν μου πες? Ναι, άλλαξε την επιστήμη μέσα από την ίδια την επιστήμη. Τι δεν καταλαβαίνεις? Το καταλαβαίνω, εσύ δεν αντέχεις ότι στην ουσία λέμε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Όσο ζεις, φαίνουν, μηδέν όλος υλικού, προς το λίγον αίσθητο ζήν, το τέλος ο χρόνος απαιτεί. Τι έγινε? Είναι θλιβερό. Περισσότεροι από αυτούς δεν θα υπάρχουν σε μερικούς μήνες και τώρα τραγουδάνε ύμνους. Και πού είναι το θλιβερό? Πίσω από κάθε γελία ανθρώπινη πράξη κρύβεται η έλλειψη θάρρους απέναντι στο θάνατο. Εγώ εκεί κάτω βλέπω πολύ θαραλέους ανθρώπους. Τι είναι? Συγγνώμη. Αυτή η κατάσταση δεν την αντέχω.
Όσο καιρό είσαι στον Ίκαρο, πόσους ανθρώπους έχεις δει να θεραπεύονται? Όσο πιο όμορφος είσαι, τόσο πιο πολλές πιθανότητες έχεις. Σοβαρά τώρα? Σοβαρά, δεν ξέρω, δεν έχω μετρήσει. Πιστεύεις στον Ίκαρο, Απόλυτα. Δεν σου ζητούσε να κόψεις τη χημειοθεραπεία σου? Θα μου το έλεγε ποτέ αυτό. Δεν μου απάντησες. Μοιράζει. Πότε θα τα ξαναπούμε? Θα σε πάρω τηλέφωνο. Πάλι εσύ? Όπου και να πας, θα σε βρω. Πες που είναι. Αλεξάνδρα, Γιάννα. Ειρήνη. Αλεξάνδρα. Γιάννα. Δέσποινα. Αλεξάνδρα. Δώρα. Νίκος. Ιπποκράτης. Δέσποινα. Ναι. Αλεξάνδρα. Δέσποινα. Ναι. Γιάννα. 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 Νίκος. Ειρήνη. Δέσποινα. Μπράβο. Καλύτερα. Θέλω να φανταστείτε τον καρκίνο. Δείτε μέσα στο σώμα σας. Και τώρα θέλω να φανταστείτε τα λεμφοκύτταρα να επιτίθενται στον όγκο. Δώστε μορφή και σε αυτά. Οι εικόνες μας δίνουν δύναμη. Αρκεί να μην τις λατρέψουμε σαν είδωλα. Χέρια. Αλλάζουν. Χέρια. Αλλάζουν. Θέλω να βρείτε τον πρωτόγονο εαυτό σας, τον αληθινό σας εαυτό. Βρείτε τον Αφρικάνο μέσα σας, βρείτε τον Ινδιάνο. Αυτός είναι η δύναμή σας. Πάντως δεν είναι σωστό αυτό που κάνουμε. Γι' αυτό είναι ωραίο, ρε. Τότε εσύ γιατί έρχεσαι? Γιατί δεν σας εμπιστεύομαι. Αυτό εδώ μ' αρέσει. Αυτό είναι λίγο σκοτεινό. Και αυτό σαν να μην ταιριάζει με τα υπόλοιπα. Τι γελάς, βοηθάω καθόλου?
κάνεις εκεί, Ρόφο? Κοιμάσαι ακόμα? Δεν θα έρθω σήμερα. Γιατί? Είμαι κουρασμένος. Αύριο? Θα κάνουμε τίποτα αύριο? Έχω κανονίσει αυτό το σου πω. Με τους γκαγκά. Δεν είναι γκάγκα ρε μαλάκα. Καρκινοπαθής είναι. Ναι, ξέρεις, οι νορμάλ καρκινοπαθείς παλικάρι μου πάνε στον Άγιο Σάββα, δεν χορεύουν το χώρο της βροχής. Το προτέρημα αυτού του μέρους είναι ότι βρίσκεται κοντά στην ακτή το μεγαλύτερο βάθος της Μεσογείου. 5.000 μέτρα. Εκεί κάτω έχουμε βυθίσει ανιχνευτές. Μόνο τα νετρίνα μπορούν να περάσουν 5 χιλιόμετρα νερό σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Και τι ιδιαίτερο έχουν αυτά τα νετρίνα? Τα νετρίνα είναι σωματίδια που γεννήθηκαν μαζί με το σύμπαν. Φέρουν δηλαδή πληροφορίες για τη γέννησή του. Και? Βρήκατε πώς γεννήθηκε το σύμπαν? Όχι. Η δική μου ερευνητική ομάδα έχει ένα συγκεκριμένο ερώτημα. Ο πληθυσμός των νετρίνων που ανιχνεύουμε είναι το 1/3 των αναμενόμενων. Πού εξαφανίζονται λοιπόν τα άλλα 2/3? Δεν ξέρω. Δεν τα είδα πουθενά. Κανείς ποτέ δεν θα δει ένα νετρίνο. Α, και τότε πώς είστε σίγουροι ότι υπάρχουν? Δύσκολο να σου εξηγήσω, αλλά είμαστε σίγουροι. Μου αρέσει που πιστεύεις σε αόρατες οντότητες. Ξέρεις τι μ' άρεσε εσένα όταν σε γνώρισα? Ότι δεν φοβόσουνα το θάνατο. Γι' αυτό εδώ ρίσκαράτε λίγο στη ζωή που μου μένει. Ανάψει ένα κεράκι. Το ξέρεις ότι οι γυναίκες απαγορεύεται να μπαίνουν στο ιερό. Έχω μια θεωρία ότι ο χριστιανισμός είναι και καλυμμένος μισογυνισμός. Ως θεαρχικόν φως του υμνούντας το τρισήλιον φως της προσώπης, Υιον χορταστήσομεν την δόξαν σου, την γλυκίαν και φωτουργών και πανολβίων. Φως θεαρχικόν φως του υμνούντας το τρισήλιον φως της προσώπης. Το πρώτο βιογραφικό έχει να κάνει με έναν σκορπιό. Το δεύτερο της Βιργινίας είναι σίγουρα λιοντάρι. Και το τρίτο είναι ένας πολύ ωραίος εγώκερος. Εκεί.
Άκου τη φωνή του τύπου πίσω από την κάμερα. Δεν πέτυχες ούτε ένα. Θα ήθελες να ξαναδοκιμάσεις? Όχι. Η αρνητικότητά σου με αποσυντονίζει. Έχουμε τελειώσει. Τώρα μάλλον γνωριστήκαμε σε λάθος τόπο και σε λάθος χρόνο. Εσείς δεν λέτε ότι ο χρόνος είναι σχετικός? Δεν το νιώθεις αυτή τη στιγμή που διαστέλλεται? Όχι. Τον αισθάνομαι να τρέχει διαλυμένα γρήγορα. Αυτό που αποκαλείται αρρώστια δεν υπάρχει. Δεν υφίσταται. Η αρρώστια είναι πλάνη. Φανταστείτε το σώμα σας γεμάτο φως, γεμάτο υγεία. Εστιάστε στο σημείο που σας ενδιαφέρει. Δώστε φως σε αυτό το σημείο. Δεν θέλω να πεθάνω! Δεν θέλω να πεθάνω! Δεν θέλω να πεθάνω! Δεν θέλω να πεθάνω! Πίστη. Δύναμη! Δεν θέλω να πεθάνω! Δύναμη! Πίστη! Δύναμη! Πίστη! Δύναμη! Πίστη! Δύναμη! Πίστη! Δύναμη! Πίστη! Δηλαδή τώρα θα έρχεσαι κανονικά εδώ? Κανονικότατα. Α, δηλαδή δεν σκέφτεσαι να... Φεύγω. Και τους αφήνω στην ησυχία τους. Επιτέλους. Δεν μου λες, στοιχεία μάζεψες? Όχι. Η Σοφία έχει δίκιο, δεν υπάρχει τίποτα να βρω. Πλασίμπο. Όχι ακριβώς. Υπάρχει κάτι το γνήσια θεραπευτικό. Τι ακριβώς είναι γνήσια θεραπευτικό στην ομάδα του Απατεώνα? Η ανθρώπινη επαφή. Ποια ανθρώπινη επαφή, μωρέ, με τον Καραγκιόζη, Ποια ανθρώπινη επαφή? Παύλο, ηρέμησε. Το θέμα τελείωσε. Ωραία. Να ηρεμήσουμε λίγο και να κάνουμε καμιά δουλειά. Γιατί του χρόνου μας βλέπω να το παίζουμε φακίριδες για να βγάλουμε κανένα φράγκο. Τουρμπάνι στο κεφάλι και λεμπίες πράσινες. Τι λέτε, ρε, Τι λέτε τώρα? Και αυτά που λέγαμε τόσα χρόνια? Δηλαδή τώρα τι, θα αρχίσουμε να πιστεύουμε και στα παραμύθια? Αν αυτά τα παραμύθια δίνουν δύναμη σε κάποιους ανθρώπους, ποιοι είμαστε εμείς να τους τα στερήσουμε? Είμαστε αυτοί που τόσα χρόνια λέγαμε ότι πρέπει να υπερασπιζόμαστε την αλήθεια. Αυτοί είμαστε. Να σου πω. Να σου το πω αλλιώς, μου συγχωρέσει τη χοντροκεφάλα σου. Θα πήγαινες να πεις την αλήθεια σε έναν ασθενή που παίρνει πλασίμπο και πηγαίνει καλύτερα? Θα πήγαινες? Ναι, εγώ θα πήγαινα. Αν δεν τον πήγαινα τον boost, θα πήγαινα. Ναι, ρε, θα πήγαινα. Αν του το πουλάει πανάκριβα για πραγματικό φάρμακο, φυσικά και θα πήγαινα. Ρε, αυτά δεν λέγαμε τόσο καιρό. Τι σκατά σας έπιασε τώρα, ρε! Παύλο, δεν έχεις μιλήσει με ανθρώπους που είναι καταδικασμένοι σε θάνατο. Δεν ξέρεις πώς είναι. Όλοι είμαστε καταδικασμένοι σε θάνατο. Κόφτε μαλακιά, ρε Νικό. Σοβαρά μίλησα. Γιατί να δώσεις την αλήθεια σε κάποιον που δεν τη θέλει? Και δεν τη χρειάζεται. Να προστατεύσεις όλους εκείνους που θα παρατήσουν γιατρούς και θεραπείες και θα τρέχουν να κάνουν μπάνιο στα χαμομήλια του Ίκαρου. Γι' αυτό! Είσαι να φύγει τη θεραπεία του. Είσαι σίγουρος? Είσαι σίγουρος, σου μιλάω! Γιατί εγώ από μια έρευνα που έκανα έχω άλλα στοιχεία. Παύλο, και αν η πίστη σε κάποιες περιπτώσεις δουλεύει καλύτερα από τη χημειοθεραπεία? Τι είπες τώρα κι εσύ, ρε Σοφία? Άκουσες τι είπες? Δεν είναι η πίστη σε κάτι έξω από αυτούς. Είναι σε αυτό που συμβαίνει μεταξύ τους. Και δώσ' μου λίγο από την αιωνιότητά σου. Θέλω να με βοηθήσεις. Λίγη από τη δύναμη. Πείτε την προσευχή σας στο δέντρο. Μιλήστε στο δέντρο.
Είναι πιο πιθανό ο Θεός να βρίσκεται μέσα του, παρά σε μια πρόστιχη εκκλησία. Τι έπαθες, γιατί εξαφανίστηκες? Τώρα θα άλλαζε τίποτα μεταξύ μας αν έφευγα από την ομάδα? Ηλία, υποτίθεται ότι η άρνηση είναι κάτι που συμβαίνει στα αρχικά στάδια. Όλοι έχουμε περάσει από εκεί. Δεν αρνούμε το τι έχω. Θα συνεχίσω χημειοθεραπεία κανονικά. Αυτό πες ότι οι γιατροί δεν σου δίνουν ελπίδα. Ίσως χρειάζεσαι λίγο χρόνο. Ίσως. Δεν πρέπει να γυρίσεις πίσω. Το δέντρο μου με περιμένει. Τώρα θέλω να είμαι μαζί σου. Σήμερα στην ομάδα ρωτούσαν για σένα. Και τι τους είπες? Ότι τρόμαξες με αυτό που ένιωσες και χρειάζεσαι λίγο χρόνο. Έχεις άγχος? Όχι βέβαια. Ο γιος μας είναι πολύ άσχολος. Μα σκεφτείς, είναι η πρώτη φορά που μας γνωρίζει η φίλη του. Και πού γνωριστήκατε? Και εδώ θα συνεχίσουμε ευθεία. Θα μου πεις επιτέλους που πάμε? Θυμάσαι ένα Κώστα από την ομάδα που γύρισε στο χωριό του? Ναι. Εκεί πάμε. Γιατί? Γιατί έχει να σου πει μερικά ενδιαφέροντα πράγματα για τη δουλειά που κάνει ο Ίκαρος. Μίλησες μαζί του? Φτάνουμε. Κοντός ψαλμός, αλληλούια. Πιάνει με το δεξί του χέρι και φωνάζει ο καημένος. Μήπως είναι και κανένας άλλος εκεί πάνω? Ικαρέ! Ικαρέ! Σκεφτόμουν τον Κώστα. Τι να κάνει? Γιατί δεν μας έστειλε τίποτα τόσο καιρό από το χωριό του? Μιλούσα χθες μαζί του. Είναι πολύ καλά. Στέλνει σε όλους χαιρετίσματα. Εκτός από θεραπευτής καρκίνου, μιλάς και με νεκρούς, Ικαρέ. Τι θες να πεις, Ηλία? Ο Κώστας έχει πεθάνει. Αφού του τελείωσε τη θαυματουργή θεραπεία του εδώ πέρα, βρέθηκε κάτω από το χώμα. Όχι! Ναι. Και γιατί μας το κρύψες? Κοίτα γύρω σου. Κοίτα τα πρόσωπά τους. Ξέρεις πόσο πίσω πήγε η θεραπεία τους με αυτό που είπες? Ώστε γι' αυτό μας λες ψέματα. Για να προστατεύεις αυτούς εδώ τους ανθρώπους.
Όχι το θησαυροφυλάκιο σου. Μιας και θες να μιλήσουμε για ψέματα, γιατί δεν λες σε όλους τον αληθινό λόγο που βρίσκεις εδώ? Μην ξεφτιλίζετε τις τελευταίες μέρες της ζωής σας. Δείτε το θάνατο κατάματα. Αληθινά. Μόνο έτσι μπορείτε να τον νικήσετε. Αξιοπρέπεια. Το τελευταίο πράγμα που μας έμεινε. Υπάρχουν κάποια πράγματα που πρέπει να σας εξηγήσω. Είναι αλήθεια αυτά που μας είπε ο Ίκαρος? Αλήθεια είναι. Τι είναι αλήθεια? Τι είναι αλήθεια? Ήρθες για να κάνεις πλάκα με την κολοπαρέα σου, μας έκανες πειραματόζα, τι σκατά ήρθες να κάνεις? Δεν ήρθα να κάνω πλάκα με την κολοπαρέα μου. Ήρθα να ξεμπροστιάσω ένα τσαρλατάνο που βγάζει χρήματα από την απελπισία των ανθρώπων. Οι άνθρωποι εκεί μέσα είναι στα αλήθεια άρρωστοι. Έχουν καρκίνο και πεθαίνουν. Κι εγώ έχω καρκίνο. Και πεθαίνουν! Κι εγώ πεθαίνω! Δεν κάνουν πλάκα με αυτά, Ηλία. Δεν κάνουν πλάκα. Πού το έχω κάνω πλάκα? Και για πόσο χρόνο μιλάμε δηλαδή? Λίγους μήνες. Πόσους? Το πολύ 6. Όλα αυτά βέβαια είναι στατιστικές. Υπάρχουν όγκοι που συρρικνώθηκαν χωρίς λόγο. Μου λες να περιμένω για κάποιο θαύμα. Ηλία, καλό θα είναι να δεις έναν ψυχολόγο. Και τι να του πω, Ράννα? Γιατρέ μου, πεθαίνω και δεν νιώθω καλά. Είναι φυσιολογικό? Γι' αυτό δεν πρέπει να αναλαμβάνουμε φίλους. Δεν αντέχω να σε βλέπω σαν ασθενή. Άννα, είσαι καλύτερη γιατρός που θα μπορούσα να έχω. Αλήθεια είπες? Ναι. Και κάνεις θεραπεία?
Ναι, αλλά δεν έχει και πολύ νόημα. Σε λίγο καιρό θα μπει στην τελική ευθεία και θα πρέπει να παίρνω μορφίνες για τον πόνο. Και στον Ίκαρο ήρθες για την ελπίδα, έτσι δεν είναι? Όχι. Δεν πίστεψα ποτέ. Τότε τι? Δέχτηκες να χρησιμοποιήσετε την αρρώστια σου για να κάνεις πλάκα με τους φίλους Δεν σου? κάναμε πλάκα. Και οι φίλοι μου δεν ξέραν τίποτα. Για την αρρώστια. Είναι δυνατόν? Νομίζεις πως είναι μια εμπειρία που θα μπορούσα να τη μοιραστώ με κάποιον? Ναι ρε γάμο, το μπορείς. Το έζησα στον Ίκαρο και το έζησες κι εσύ. Υπό τη σκέπη ενός ψέματος. Γάμα τις σκέπες, γάμα επιτέλους το ψέμα και την αλήθεια. Ποιος σχέστηκε? Εγώ. Και γιατί δεν μας το πες? Δεν ήθελα να αλλάξει κάτι. Αφού είχε αλλάξει κάτι. Υποτίθεται πως είχαμε για ιδανικό την αλήθεια. Πιστεύεις ότι είναι κατάλληλη στιγμή να του κάνεις κριτική? Αν το ήξερα, δεν θα τον πήγαινα στον τάφο. Καλά έκανες. Ηλία, νομίζω τελικά ότι αυτή η ομάδα σου έκανε καλό. Με το που πήγες εκεί άλλαξε η διάθεσή σου. Μην ψάχνεις κάτι μεταφυσικό. Απλώς ερωτεύτηκα. Δεν είναι απλώς αυτό. Και γιατί δεν μας την γνώρισες? Δεν πρόλαβα. Να μας την γνωρίσεις. Ρε, τι κάθομαι και ακούω. Έρωτες, αγάπες, λουλούδια, εναλλακτικές ομάδες. Ρε, εσείς, έχετε τρελαθεί όλοι σας. Τελείως! Τι έπαθες, μαλάκα? Εγώ τι έπαθα, ρε μαλάκα. Τι καθόμαστε και κάνουμε εδώ? Γιατί δεν ψάχνουμε να βρούμε γιατρούς? Παύλο, μόλις σας είπα. Δεν γίνεται τίποτα. Τι πάει να πει δεν γίνεται τίποτα? Στην Αμερική υπάρχουν νοσοκομεία, κλινικές, φάρμακα σε πειραματικό στάδιο. Κάθε μέρα βγαίνουν καινούρια. Τα ψάξες όλα αυτά? Τα ψάξα. Αρχίδια έψαξες. Αφού ψολοβρόντακες ρε στον Ίκαρο και στα χαμομήλια. Εντάξει, ρε Παύλο. Χαλάρωσε λίγο. Αυτό με συμβουλεύεις, Να ηρεμήσω και να χαλαρώσω? Αυτό μου λες? Τι κάνεις εδώ, ρε μαλάκα? Δεν έρχομαι. Τι πάει να πει δεν έρχομαι? Θέλει να μείνει μόνος του. Έλα ρε Νίκο να πάμε. Είναι σημαντικό να μας δει και τους τρεις. Γιατί δεν σέβεστε το ότι δεν θέλει να σας δει? Ρε μαλάκα, καταλαβαίνεις τη ψυχολογία είναι ο άνθρωπος, ναι ή όχι? Μας χρειάζεται. Έλα, τελείωνε. Ωραία, εγώ φεύγω. Όποιος θέλει έρχεται.
Δεν ήθελα να σας πω τίποτα. Μ' άρεσε αυτό που κάναμε στο εργαστήριο. Οι ώρες που περνούσαμε, που γινόμασταν κακοί με τους απατεώνες. Ποτέ δεν θα το μετανιώσω αυτό. Δεν ήθελα να αλλάξω τίποτα. Μόνο τα πράγματα να γίνουν πιο ουσιαστικά, πιο γρήγορα, στο τέλος. Να κλείσω ό,τι είχαμε ξεκινήσει. Με την απόφασή μου να μην σας μιλήσω, ξέρω ότι σας στέρισα κάτι. Δεν μοιράστηκα τις σκέψεις μου και τις αγωνίες μου αυτές τις τελευταίες μέρες της ζωής μου. Μια μικρή αναπλήρωση θα είναι αυτό το βίντεο που φτιάχνω για εσάς. Δεν ξέρω πόσο θα κρατήσει. Θα μοντάρω υλικό, θα γυρνάω και θα μιλάω. Κάποια στιγμή αυτή η ταινία θα σταματήσει. Ίσως απότομα. Τόσο καιρό έλεγα ότι οι άνθρωποι γίνονται γελοί γιατί δεν μπορούν να αποδεχθούν ότι κάποια στιγμή θα πεθάνουν. Τώρα έφτασε η ώρα να αποδείξω ότι δεν είμαι γελίος. Ας υποθέσουμε ότι ζούσα πολλά χρόνια και κάθε μέρα γνώριζα μια άλλη γυναίκα. Και πάλι όμως, όλες αυτές οι γυναίκες θα ήταν ένα τίποτα μπροστά στην απειρία των γυναικών που υπήρξαν, υπάρχουν και θα υπάρξουν. Το κλάσμα με άπειρο παρονομαστή είναι ίσο πάντα με 0. Άλλοι παρηγοριούνται με την ιδέα της μεταθάνατον ζωής. Εγώ θα πρέπει να αρκεστώ στα μαθηματικά. Αντίο, κορίτσια. Χαμένες ευκαιρίες. Πόσα πράγματα δεν τόλμησα και τώρα πια δεν προλαβαίνω. Μετά από μια εβδομάδα είπα να μην σκέφτομαι πια έτσι. Μου παρουσιάστηκε μια ευκαιρία ακόμα και είπα να μην χάσω. Και το όνομα αυτής, Δώρα. Δεν πρόλαβα να σας τη γνωρίσω. Θα τη δείτε και ζωντανά, φαντάζομαι. Θα έρθει στην κηδεία μου. Τι έχω καταλάβει εγώ, Τα πάντα που βλέπετε γύρω σας αποτελούνται από αόρατα σωματίδια. Υπάρχουν διαφόρων ειδών σωματίδια, τα οποία όλα τελειώνουν σε αιώνια. Ας πούμε, βοδόνια, θα λέγαμε τα σωματίδια, τα μικρά σωματίδια από τα οποία αποτελείται αυτό το βόδι. Χορτόνια είναι τα σωματίδια από τα οποία αποτελείται το χόρτο. Ένα χορτόνιο στην κοιλιά του βοδιού μεταμορφώνεται σε βοδόνιο. Να σας βλέπω να δουλεύετε με αυτό το πάθος και την περιέργεια του μικρού παιδιού. Να ψάχνουμε αυτά τα σωματίδια φαντάσματα 5 χιλιόμετρα κάτω από το νερό. Είστε ό,τι καλύτερο μου έχει τύχει στη ζωή μου. Δύσκολο να σας αποχαιρετήσω. Ελπίζω ότι όλοι αυτοί οι ηλίθιοι που μιλάνε για μεταθάνατον ζωή να έχουν δίκιο. Και να σας ξαναβρω. Όχι σε λιβάδια χλωερά, αλλά σε ένα τόπο που θα έχουμε κατανοήσει τα πάντα. Γιατί θα είμαστε άνθρωποι και ταυτόχρονα ζώα και φυτά και πρωτόνια και νετρίνα και θα ταξιδεύουμε με την ταχύτητα του φωτός. Θα βρισκόμαστε παντού και πουθενά ταυτόχρονα. Ο ένας μέσα στον άλλον, όλοι μέσα σε όλους. Τι τραβάς, ρε μαλάκα? Το Star System της Εκκλησίας. Μεταφυσικό θέατρο της παρηγοριάς. Τώρα κλαίνε το Θεό τους που πέθανε. Αύριο θα γιορτάσουν την Ανάστασή του. Γιατί, Θεέ μου, δεν με έκανες αφέλεια να πιστεύω στην ύπαρξή σου?
Προσκύνα, παιδί μου, κι εσύ. Προσκύνα και ας μην πιστεύεις. Αυτό το παραφέτη γιατί γράφει? Κάνω μια ταινία για τη ζωή μου. Εσύ θα είσαι ο πρωταγωνιστής. Όμορφοι άνθρωποι. Γλυκείς. Αλλά από την εφηβεία μου και ύστερα άνοιξε ένα χάσμα που δεν έκλεισε ποτέ. Δεν ξέρω τι ακριβώς τους είπα για την αρρώστια. Δεν ξέρω τι καταλάβανε. Θα μπορούσαν ποτέ να καταλάβουν γιατί αποφάσισα να κάνω φάρσα στον Ίκαρο. Ξέρω ότι δεν σ' αρέσουν αυτά, αλλά λέω ότι είναι πολύ καλό. Δεν έχεις να χάσεις και τίποτα. Πώς να τους εξηγήσεις ότι οι καλύτερες φάρσες είναι αυτές που κάνουμε στον εαυτό μας? Έλα. Καλά είμαι. Καλά είμαι, λέω. Λοιπόν, είστε όλοι εκεί? Ωραία. Έχω μια ιδέα. Μεταμορφώνονται. Από νετρίνα ΑΕΛ γίνονται νετρίνα ΤΑΦ. Γι' αυτό δεν τα βρίσκουν οι ανιχνευτές μας. Θα μπορούσα να τους απλώ. Ναι, αλλά για να μεταμορφώνονται θα πρέπει να έχουν μάζα. Ποτέ δεν αποκλείστηκε κάτι τέτοιο. Αυτό θα ήταν μια εξήγηση για τη σκοτεινή ύλη του σύμπαντος. Η Λία είναι πολύ καλή ιδέα. Δεν έρχεσαι από εδώ να τα πούμε? Όχι, θα πάω στο ψυχικό. Μόνος σου. Σας αγαπώ και τους δύο πολύ. Αλλά πρέπει να απομακρυνθώ για λίγο. Τα νερά και τα φώτα σου έχω πει. Ναι, ξέρω. Τα ποτιστικά μην τα πειράξεις. Τα έχω ρυθμίσει. Πάω στο εξοχικό μου και θα ήθελα να έρθεις μαζί μου. Μετά από όλα αυτά, γιατί? Γιατί δεν θέλω να πεθάνω μόνος μου. Όλα ρούχα δεν παίρνεις. Θα σου χρειαστούν. Τι ώρα είναι? 8:30. Είδες πόσο μεγάλωσαν οι μέρες?
Γεμάτο αναμνήσεις είναι αυτό το μέρος. Ωραίες αναμνήσεις, προφανώς. Πρώτα μπάνια, πρώτες παρέες, πρώτος έρωτας. Να ζηλέψω. Τη λέγανε Ελενίτσα και ήταν 7. Και δεν έχω τι να πω. Το νιστάζεις. Ο ύπνος είναι χάσιμος, Άννα. Οκ. Εγώ θα χάσω λίγο χρόνο μαζί σου. Καλός παράδεισος, Είδες, κάνω πρόβα. Ο Νίκος, ο Παύλος, η Σοφία. Δώρα. Γεια. Γεια σου. Έλα, Δώρα. Μαλάκα, Νίκο. Τι. Φαίνεται σε κηδείες, μαλάκα. Κόκκιλια. Τι βρίσκεις την όρεξη, ρε μαλάκα, πρωί-πρωί. Όσο ζεις, μπαίνουν, μηδέν όλος λυπούν, πρόσω λίγον αίσθητος, το τέλος όμως. Και ρε μαλάκα, πάνω από το κεφάλι μου έχεις κάτσεις. Τι σου ρε μαλάκα, πες το, σαν το φάρο ρε μαλάκα, πες το γάμο, πες το, τι να σ' αφήσω, πες το μαλάκα, να σου πω. Αν και συνεχίσεις να με κλαις πριν από την ώρα μου, στο ορκίζομαι θα σε πάρω μαζί μου, το καταλαβες. Το χιούμορ σου πάντως δεν μου λείψει. Θα φιληθείτε. Θα φιληθούνε. Τι έχουμε εδώ, δωράκια. Μορφίνης για λοιπόν. Δεν τη χρειάζεται. Άμα δεν τη θέσεις, παίρνω εγώ. Άσε ρε. Α, τις πάρουμε όλοι μαζί. Εντάξει κύριε καθηγητά, εντάξει. Το τέλος
Γεια, καλό βράδυ. Με την κάμερα είναι πάλι. Ντοκιμεταρίστη του να γίνω και φυσικός. Τώρα εμείς παίρνουμε ενέργεια από τη γη. Καλά το είπα δώρα. Καλά το είπες. Ο υπέρτατον, αν υπάρχει, στείλε μας ένα σημάδι. Το βρίσκεις πολύ αστείο. Αστείο Σπασίκλη, να τελειώσει μια φορά αυτό που έλεγε κάποιος. Σας την κάναν τα νετρίνια. Νετρίνα. Νετρίνα. Και μεταμορφώθηκαν. Σε τι? Σε τι είπες μεταμορφώθηκαν? Σε τι? Ναι, σε τι? Σε τι? Σε νετρίνα τι? Από νετρίνα L σε νετρίνα τι? Τι δεν καταλαβαίνω. Ρε. Τελικά σε αυτή τη ζωή πρέπει να είσαι νετρίνο. Περνάς από όλα αέρας και αποφεύγεις τις συγκρούσεις. Γεια μας. Εγώ θα ήθελα να ήμουν ανδρώνιο. Εσύ, Ηλία, αν ήσουν ένα σωμάτι, τι θα ήσουν? Φωτόνιο. Φως. Thank you.